εμάς που παραδίδουμε, αλλά και για αυτούς που αναλαμβάνουν, σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Για εμάς που παραδίδουμε είναι η τελευταία εργάσιμη, η θητεία μας λήγει 31 Αυγούστου. Και για την επόμενη περιφερειακή αρχή που είναι παρόν εδώ ο νέος περιφερειάρχης ο κ. Καρυπίδης και ο νέος αντιπεριφερειάρχης ο κ. Αδαμόπουλος, και για αυτούς φαντάζομαι είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Συνήθως δεν λέω πολλά, σήμερα ίσως πω λίγο παραπάνω κάποια πράγματα. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλο το υπαλληλικό προσωπικό της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς, από καρδιάς, γιατί πραγματικά έχουμε, πιστεύω, τις καλύτερες υπηρεσίες και από την ΚΟΖΑ. Χωρίς διαχειριστική αρχή, χωρίς άγκο, μπορέσαμε και καταφέραμε, επαναλαμβάνω πάντοτε, με το ανθρώπινο δυναμικό το οποίο έχουμε, μια σωστή λειτουργία για την Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, μια σωστή διαχείριση του δημόσιου χρήματος. Παραλαμβάνετε, κύριε Καρυπίδη, μια διαχείριση χωρίς να οφείλουμε από 1η του 11 που αναλάβαμε μέχρι 31 Αυγούστου 2014 ούτε €1 οφειλή. Παραλαμβάνετε ταμιακά υπόλοιπα γύρω στα 5,5 εκατομμύρια, των οποίων δεν είναι διαθέσιμα για να τα διαχειριστείτε εσείς με την έννοια τα δρομολογήσετε κάπου αλλού, αλλά αφορά εξέλιξη έργων τα οποία έχουν δημοκρατηθεί, τα οποία είναι σε δημοκράτηση με τη διαδικασία της ανάλυσης, την οποία θα γνωρίσετε καλύτερα από την επόμενη εβδομάδα. Όλο το ανθρώπινο λοιπόν δυναμικό της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ασφαλώς θα ζητήσω συγγνώμη γιατί ως άνθρωποι, πιθανόν όταν ασκείς διοίκηση και δεν παραδέχεις ότι έχεις κάνει και λάθη, θα είναι μικροπρέπεια. Ζητώ συγγνώμη λοιπόν από τους υπαλλήλους που πιθανόν στην πορεία και στη διάρκεια της θητείας μου στεναχώρησα. Είναι ανθρωπίνος, είναι μια πραγματικότητα. Γιατί όταν ασκείς διοίκηση, ο κάθε υπάλληλος έχει το δικό του σκεπτικό και πιθανόν, ασφαλώς και κάνουμε λάθη, αλλά και πιθανόν ο πολιτικά προϊστάμενος να έχει και διαφορετικό σκεπτικό. Ό,τι έγινε καλοπροαίρετα και πουθενά δεν υπήρχε κακή διάθεση από πλευράς μου όσον αφορά τη διαχείριση του προσωπικού. Τον τελευταίο 1,5 χρόνο που ήμουν αντιπεριφερειάρχης της Κοινωνικής Συνοχής, αντιμετωπίσαμε διάφορα προβλήματα και διάφορα θέματα. Ευτυχώς, ένα μεγάλο ευχαριστώ πρέπει να πούμε οπωσδήποτε σε όλες τις υπηρεσίες, όχι μόνο της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς, αλλά τις υπηρεσίες όλες τις περιφέρειες της Μακεδονίας, για την άψογη συνεργασία, μπορώ να πω, που είχαμε σε όλους τους τομείς ευθύνης της Κοινωνικής Συνοχής, κυρίως στον τομέα της δημόσιας υγείας και παιδείας, με τα θέματα που ασχοληθήκαμε. Πραγματικά η συνεργασία με όλο το δυναμικό, το προσωπικό της περιφέρειας ήταν άψογη. Γι' αυτό και θα πάει ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλες τις υπηρεσίες. Να ευχηθώ καλή αρχή στην καινούργια Περιφερειακή Αρχή, καλή δύναμη και καλό κουράγιο σε αυτόν τον αγώνα που έχετε αναλάβει, γιατί οι εποχές είναι πραγματικά δύσκολες και πραγματικά πιστεύω ακράδαντα ότι μόνο η τοπική αυτοδιοίκηση με μια πολύ στενή συνεργασία με το στελεχειακό δυναμικό της περιφέρειας, γενικά των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης, μπορεί να πάει την περιφέρεια μπροστά και μέσω της περιφέρειας όλες οι πόλεις και όλη η χώρα μπορεί να δει κάποια ανάπτυξη. Καλή αρχή, καλή δύναμη, καλό κουράγιο και καλή συνέχεια σε όλους σας. Αγαπητέ κύριε Περιφερειάρχα, αγαπητέ Θόδωρε, νέα Περιφερειάρχα, κύριε Σαββόπουλε και κύριε Δαλίδη, κυρίες και κύριοι, σήμερα είναι μια σημαντική μέρα για τον τόπο μας. Στα πλαίσια της εφαρμογής της λαϊκής εντολής της 25 Μαΐου, ένας θεσμός δοκιμασμένος επί 3,5 χρόνια, ο θεσμός της Αιρετής Περιφέρειας, μετά από δημοκρατικές και σύνομες διαδικασίες, έφερε στη διοίκηση της Περιφέρειας της Δυτικής Μακεδονίας τον συνδυασμό ανατροπή δημιουργία με επικεφαλής τον Θόδωρο Καρυπίδη. Ως επικεφαλής του Ψηφοδελτίου στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, είμαι βαθιά συγκινημένος που αναλαμβάνω την ευθύνη της διοίκησης του τόπου μας. Έχω συναίσθηση των δυσκολιών και της μεγάλης ευθύνης που επομίζομαι. Δεσμεύομαι να δώσω όλες μου τις δυνάμεις για την ανάπτυξη της περιοχής μας μέσα στα πλαίσια της ανάπτυξης της Δυτικής Μακεδονίας. Δεν θα ασκήσω κριτική στην απερχόμενη διοίκηση. Θα πω μόνο ότι αναλαμβάνω τη σκητάλη από έναν άξιο άνθρωπο που πρόσφερε όσα μπορούσε και όσα του επέτρεψαν κατά τη διάρκεια της θητείας του, τον Δημήτρη Τσαβόπουλο.
να τον ευχαριστήσω προκειμένου για τον έντιμο προεκλογικό αγώνα που έδωσε και για τη βοήθεια που θέλησε να προσφέρει για την ενημέρωσή μου πριν την ανάληψη των καθηκόντων μου. Ελπίζω, φίλε Δημήτρη, και από την πλευρά τη αντιπολίτευση να έχουμε μια αγαστή συνεργασία για το καλό τη Καστοριάς. Φίλες και φίλοι, από σήμερα ο τόπος αλλάζει σελίδα. Για τον λόγο αυτό, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά το λαό της Καστοριάς για την εμπιστοσύνη που έδειξε στους σχεδιασμό μας. Τον Θόδωρο τον Καρυπίδη για την τιμή που μου έκανε να ηγηθώ το ψηφοδελτίο μας στην Καστοριά. Τέλος, όλους τους υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους, εκλεγμένους και μη, για τον αγώνα που κάναμε όλοι μαζί και πετύχαμε μια μεγάλη νίκη. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, οι περισσότεροι δεν με γνωρίζετε γιατί είμαι νέος στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θα έχουμε όμως αρκετό χρόνο για να γνωριστούμε καλύτερα και να μπορέσουμε με κατανόηση, υπομονή και καλή συνεργασία να δουλέψουμε και να πετύχουμε πολλά για το καλό του τόπου. Η τύχη μας έφερε στη θέση αυτή σε μια εποχή που η πατρίδα μας δοκιμάζεται ποικιλοτρόπως. Όμως σε μια εποχή πολύπλευρης κρίσης, όχι μόνο οικονομικής, αλλά και κρίσης σε θεσμούς και αξίες, ένα μας μένει να κάνουμε. Να παλέψουμε μαζί, να συνεργαστούμε, διοίκηση, υπάλληλοι, όλος ο λαός και με συλλογικότητα, συναπόφαση και άμεση δημοκρατία να πετύχουμε τους στόχους μας. Το όραμά μας θα είναι να φέρουμε την ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο, προσελκύοντας μας επενδυτές και ενισχύοντας την τοπική μας οικονομία. Μια οικονομία που στηριζόμενη στη γούνα, την πρωτογενή παραγωγή και τον τουρισμό, πρέπει να ανοίξει τους ορίζοντές της, κάνοντας την περιοχή μας γνωστή σε όλο τον κόσμο. Φίλες και φίλοι, στελέχοι και υπάλληλοι της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς, σας καλώ όλους μαζί να σταθούμε στο πλευρό του Θόδωρου του Καρυπίδη για να πραγματοθούν τα οράματά μας, για να πολεμήσουμε για το δημόσιο χαρακτήρα της ενέργειας και των νερών, για να θέσουμε τις βάσεις για μια Δυτική Μακεδονία που θα τη ζηλεύουν όλοι. Αγαπητέ Θόδωρε, η Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, με αντιπροσώπους τους εκλεγμένους περιφερειακούς συμβούλους και συστρατιώτες τους μη εκλεγμένους, θα είναι αρρωγός στο έργο σου για την ανάπτυξη της περιφέρειας. Θέλω να ελπίζω ότι και οι διευθυντές και οι υπάλληλοι των υπηρεσιών και ο απλός λαός της Καστοριάς θα βοηθήσουν από την πλευρά τους. Διότι τα οράματα για να γίνουν πράξεις θέλουν αγώνα. Και διότι πρέπει εσείς, εμείς, όλοι μας, να μπορούμε αύριο να αντικρίζουμε κατάματα τα παιδιά μας και να είμαστε περήφανοι για το έργο μας. Ευχαριστώ. Ως ο πρώτος εκλεγμένος Περιφερειάρχης της Δυτικής Μακεδονίας, καλωσορίζω εδώ στην έδρα της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς, τον διάδοχό μου, του φίλου του Θοδωρή του Καρυπίδη. Και βέβαια, τον νέο Αντιπεριφερειάρχη Σωτήρη. Τους εύχομαι μια παραγωγική θητεία για όφελος του τόπου και της κοινωνίας μας. Και πιστεύω ότι σε αυτή τη διαδικασία, με όρους ενότητας και σύνθεσης, όλοι μας πρέπει να στέρξουμε και να συνδράμουμε. Και θέλω να τονίσω ότι και εγώ ως επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης του νέου Περιφερειακού Συμβουλίου, αλλά και όλοι οι συνεργάτες μου, θα στηρίξουμε και θα βοηθήσουμε σε όλα τα θέματα τα οποία έχουν να βοηθήσουν με την πρόοδο και την ανάπτυξη της κοινωνίας μας. Θέλω να τονίσω επίσης ότι πλέον η Ελλάδα είναι οργανικό κομμάτι εδώ και πολλά χρόνια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με τον Καλλικράτη, με τις ερετές περιφέρειες, είμαστε ενεργό κομμάτι της Ευρώπης των περιφερειών. Η ερετή περιφέρεια είναι ένα από τα τρία επίπεδα διακυβέρνησης, η Δήμη και η κεντρική κυβέρνηση με τη Βουλή, και η στενή και άρεστη συνεργασία των τριών επίπεδων διακυβέρνησης είναι αναγκαία προϋπόθεση για να μπορεί να υπάρξει αποτέλεσμα. Σήμερα για μένα είναι μια μέρα συγκίνησης. Σας κοιτώ όλους στα μάτια και σας ευχαριστώ από καρδιάς για όλη τη συμμετοχή σας, τη βοήθειά σας, τη στήριξή σας. Για αυτά που πετύχαμε στην έναρξη του νέου θεσμού. Με πάρα πολλές δυσκολίες και με προσωπικές δικές σας δυσκολίες, μειώσεις μισθών, άλλα προβλήματα, τα οποία σιγά σιγά λύθηκαν, όμως πήραμε ένα νεογέννητο μωρό και σήμερα το έχουμε κάνει έναν ήπιο που μπορεί να προχωράει μόνο του και έχει μπει σε μια σειρά. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί η νέα θητεία δεν θα έχει να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα της πρώτης διαδρομής.